cheesecake. Αγαπημένο γλυκό για μικρούς και μεγάλους. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Βούτυρο. Λιώσιμο των μικροκυμάτων. Μπορούμε να το βάλουμε και σε ένα κατσαρολάκι με έχουμε μικροκυμάτων ή σε ένα λιώσει, δεν χρειάζεται να κάψει. Το βούτυρο έλειωσε. Μπισκότο τύπου digestive, τριμμένο στο blender. Ανακατεύουμε καλά. Παίρνουμε λίγο από το μπισκότο και το στρώνουμε σε μια φόρμα στις αρισκές μας. Η συγκεκριμένη συνταγή είναι για περίπου ένα 20 τσέρκι μεγάλο στο κιλό. Στην προκειμένη προτιμήσαμε να κάνουμε ένα ατομικό cheesecake. Και βάζουμε στο ψυγείο για περίπου ένα τέταρτο. Κρέμα γάλακτος. Ελαφρύχνουμε στο μίξερ να γίνει περίπου σαν γιαούρτι. Σε ένα μπολ θα χτυπήσουμε το τυρί κρέμα με την άχνη για να μαλακώσει. Προσθέτουμε το ξύσμα λεμόνι. Η κρέμα μας είναι έτοιμη και ενσωματώνουμε με το τυρί. Η κρέμα μας είναι έτοιμη. Πάμε να γεμίσουμε τη φόρμα μας. Πιέζουμε για να πάει καλά στις γωνίες και με ένα μεγάλο μαχαίρι με μια σπάτουλα το ισιώνουμε. Θα το αφήσουμε στο ψυγείο για περίπου μισή ώρα μέχρι να παγώσει η κρέμα. Το cheesecake μας πρέπει να πάγωσε. Με ένα φλόγιστρο ή με ένα μπιστουλάκι για τα μαλλιά ή ένα μαχαιράκι ξεφορμάρουμε το cheesecake. Δεν θέλει πάρα πολύ για να μην το λιώσουμε. Για τη σάλτσα μας τώρα θα χρειαστούμε φράουλες. Τις περισσότερες τις μπλεντάρουμε, τις υπόλοιπες θα τις αφήσουμε για να τις βάλουμε πάνω. Ζάχαρη και ένα-δυο μαύρα βατόμερα. Τρώσουμε τα φρουτάκια μας από πάνω και θα περιχύσουμε με τα πλετρεσμένα φρούτα. Μπορούμε να αντικαταστήσουμε αυτή τη σάλτσα με ένα γλυκό του κουταλιού ή με μια μαρμελάδα φράουλα ή ό,τι σας αρέσει. Και με ένα φιλαράκι μέντα. Το πιάτο μας είναι έτοιμο.